Καλώς ήρθατε στην τηλεκπαίδευση του Μητρώου ΑΜΕΑ. Στην αρχική οθόνη βλέπουμε στις κατηγορίες μαθημάτων την κατηγορία Μητρώου ΑΜΕΑ. Από κάτω βρίσκονται οι υποκατηγορίες αυτής. Συγκεκριμένα στην υποκατηγορία Διαχείριση περιεχομένου θα δούμε τα μαθήματα που υπάγονται σε αυτήν. Αν επιλέξουμε ένα μάθημα, τότε στην επόμενη οθόνη θα δούμε το περιεχόμενό του. Εδώ, εκτός από το να δούμε το περιεχόμενό του φυσικά, μπορούμε να διαχειριστούμε το μάθημα και να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις του. Αριστερά υπάρχει το μενού των επιλογών, όπου το πρώτο μπλοκ αφορά την πλοήγησή μας στις σελίδες του συστήματος και από κάτω το μενού της διαχείρισης. Μπορούμε να πραγματοποιήσουμε αλλαγές στη σελίδα που βλέπουμε, πηγαίνοντας στις ρυθμίσεις. Στην επόμενη οθόνη, όπως βλέπουμε, βρίσκονται τα πεδία που μπορούμε να διαχειριστούμε. Για περισσότερες ρυθμίσεις σχετικά με το μάθημα, επιστρέφουμε στην προηγούμενη οθόνη και επιλέγουμε ρυθμίσεις στη διαχείριση του μαθήματος. Στην οθόνη αυτή θα δούμε μια σειρά από επιλογές που μπορούμε να επεξεργαστούμε. Το τελευταίο που θα δούμε είναι πως κάνουμε προσθήκη νέου μαθήματος. Επιλέγουμε μαθήματα. Στη συνέχεια επιλέγουμε διαχείριση μαθημάτων και στη συνέχεια την κατηγορία που θέλουμε να προσθέσουμε το μάθημα. Δεξιά εμφανίζονται τα μαθήματα της κατηγορίας Διαχείριση περιεχομένου. Επίσης υπάρχει η επιλογή Δημιουργία νέου μαθήματος. Το επιλέγουμε και στην επόμενη οθόνη μπορούμε να προσθέσουμε πληροφορίες για το καινούριο μάθημα.